Λοιπόν, να περάσει ο επόμενος. Ήρθε η σειρά μας. Έλα, Σαμφό μου. Σήκω. Έλα, έλα. Λοιπόν, τι θέμα έχεις, Σαφό μου? Πονάω, γιατρέ μου. Πότε ήταν να έρθει για τον τακτικό σου έλεγχο? Πώς να έρθω, αφού υπήρχε απαγορευτικό. Τα οδοντιατρία όμως ήταν ανοιχτά. Μπορούσες να έρθεις πριν σου δημιουργηθεί το πρόβλημα. Δεν είχα, τώρα παρουσιάστηκε το πρόβλημα. Πόσες φορές θα πούμε ότι στο γιατρό πάμε πριν πονέσουμε? Μα εγώ δεν... Εσύ, αν είχες έρθει 2 φορές το χρόνο που σου έχω πει, τώρα δεν θα πονούσες. Γιατρέ, Ναι. λες να φταίει που έτρωγα και πολλά γλυκά. Καλά το ρωτάς. Η ζάχαρη σκοτώνει τα δόντια. Δηλαδή τι, τα δόντια μου τώρα πέθαναν. Το πιο πιθανό. Και τι θα κάνω, γιατρέ μου. Θα τα εξετάσουμε προσεκτικά με την ελπίδα να τα σώσουμε. Εντάξει, άντε εξετάστε με. Μισό λεπτάκι. Για να σε εξετάσω πρέπει να ανοίξεις το στόμα σου πρώτα. Εντάξει, να το ανοίξω. Τι, Πιο πολύ. μεγάλο στόμα. Ναι, πιο πολύ. Πόσο μεγάλο, σαν του Ερμή. Μεγάλο στόμα όπως το να τρως καραμέλες. Φωνάζεις χωρίς ήχους. Νομίζω το είδα το πρόβλημα. Τι, έχω πολλά πτώματα. Εντάξει, θα μπορούσε να είναι και χειρότερα. Δηλαδή, γιατρέ, τα πράγματα δεν είναι καλά. Το δόντι σου είναι ζωντανό, αυτό είναι καλό. Οπότε θα πρέπει να σου κάνουμε ένα σφραγισματάκι. Σφραγισματάκι, θα φύγω, γιατρέ. Όχι, δεν πας πουθενά, δεν σου σφραγίσω το δόντι. Πώς γίνεται αυτό, ρε γιατρέ? Θα το ανοίξουμε, θα το καθαρίσουμε και μετά θα το κλείσουμε με σύνθετη ρητίνη. Δεν θέλω συνθετή ρητίνη. Απλή θέλω. Η συνθέτη ρητίνη είναι υλικό. Τι υλικό, περίπλοκο είναι, γιατρέ. Όχι, δεν υπάρχει απλή ρητίνη, μόνο σύνθετη. Πονάει. Όχι, όχι καθόλου. Απλά θα κλείσουμε την τρυπούλα που δημιούργησε την τεριδόνα. Τι έχω τρύπα, τι είμαι, τυρί είμαι. Μια που το ανέφερες, καλό είναι να τρως τυρί, κάνει καλό στα δόντια. Τι άλλο είναι καλό να τρώω? Φρούτα, λαχανικά, γιαούρτι, γάλα, όλα με μέτρο όμως. Και ελάχιστη ζάχαρη. Άνοιξε. Τι, Άνοιξε. ξεκινάμε. Ξεκινάμε. Τι. Έλα, έλα, έλα. Τελειώσαμε. Κιόλας. Είδες, δεν πόνεσες? Είσαι φοβερός, γιατρέ μου, φοβερός. Το ξέρω, ξέπλυμε. Λοιπόν, κοίτα πως θα βουρτσίζεις σωστά τα δόντια σου για να μην σου ξαναχαλάσουν. Ναι. Βάζουμε την οδόβουρτσα έτσι με κλίση 45 μοιρών Ναι. και αρχίζουμε και βουρτσίζουμε από πάνω προς τα κάτω. Σαν να τα σκουπίζουμε. Ακριβώς. Πρώτα τα μπροστινά δόντια και ύστερα πάμε στα πλαϊνά. Το ίδιο κάνουμε και αντίθετα στα κάτω δόντια. Από κάτω προς τα πάνω. Μετά ανοίγουμε από μέσα. Βουρτσίζουμε από τις εσωτερικές επιφάνειες, εδώ και από εδώ και από εδώ και τα μπροστινά και τα πλαϊνά. Ύστερα τις μασιτικές επιφάνειες, εννοείται και από πάνω. Όλο αυτό για 2 λεπτά, 2 φορές τη μέρα. Ακριβώς. Και στο τέλος κάνουμε και τη γλωσσίτσα. Και αν θέλουμε και δροσερή αναπνοή και στοματικό διάλειμμα. Ακριβώς. Είδες που τα ξέρεις και δεν τα κάνεις. Σαμφό μου, κορίτσι μου, πέφερες πολύ, πονάς. Αχ, Ασπίπια μου, δεν ξέρεις πόσο άσχημα ήταν τα πράγματα. Σιγά, δεν ήταν και τίποτα. Καλά, εσύ τώρα μέσα μου έλεγες ότι δεν κατάλαβες πότε τελειώσαμε. 2 λεπτά, η Σαμφό είχε σοβαρό πρόβλημα και υπέφερε πολύ. Πες τα, Ασπίπια μου. Όπως τότε που σε τσίπησε το μυρμήγκι και νόμιζα ότι σε τσίπησε σκορπιός. Θα ήταν εκείνη η μέρα που με έβαλε να κυνηγάω το μυρμήγκι. Ρε παιδιά, κάναμε ελεύθερο κάμπινγκ, είχαμε γεμίσει μυρμήγκια. Λογικό, αφού δεν σε αφήσεις στο πάτωμα τα φαγητά σου, έτσι. Αφού δεν είχαμε προλάβει να στήσουμε το τραπέζι. Μα εσύ καθόσουνα, δεν έκανες τίποτα, όλα εμείς τα κάναμε. Αχ, ωραίες εποχές, ωραία τα ταξιδάκια μας τότε. Καλά, σε κορίτσι μου, θα ξαναπάμε ταξίδι, το απαγορευτικό τελείωσε. Αλήθεια. Δεν το άκουσε όμως εκείνη γιατί από τον πόνο που είχε κουφαθεί. Μα γιατί
χαιρετίσιο για το δόντια δεν ήρθαμε. Θεέ μου, αυτή να την αφήσει τα πολλά και το πόδι της. Η Σαφώ είναι μια χαρά. Φτιάξαμε και το χαλασμένο δοντάκι, τώρα μπορεί να πάει όπου θέλει. Ναι, γιατρέ μου, τι ωραία. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα ταξίδια εμένα. Ναι, ναι, είναι ωραία τα ταξίδια. Εγώ είμαι από νησί. Ναι. Και αν πάμε στο νησί μου, υπάρχουν άνθρωποι να μας φιλοξενήσουν εκεί. Να πάμε, να ετοιμάσουμε βαλίτσες. Ετοιμάστε. Εμένα ρωτάτε. Πόσες βαλίτσες θέλεις, Σαφώ μου? 3 θα ετοιμάσω. Μια για τα ρούχα, μια για τα καλλιτικά, μια για τα παπούτσια. Θέλεις και μια για το φαγητό, Το βλέπω πάλι, θα φάνε καλά τα μυρμήγκια. Τέλος, μπορώ να πάω κι εγώ για τα ιατρικά μου συνέδρια εκτός Αθηνών. Έχετε συνέδριο, πού? Στη Θεσσαλονίκη το επόμενο. Αχ, να έρθουμε κι εμείς μαζί. Κάτσε καλά, καλέ. Τον ρώτησε στον άνθρωπο που μπορεί να μας πάρει μαζί. Τι έγινε, λογαρικά της χώρας του ξενοδόχου. Είστε και ξενοδόχος. Ναι, έχει κάτι ξενοδοχεία για χαζές όπως είσαι εσύ. Ας και διαπέστης, με λέει χαζί. 2 λεπτά, βρε παιδιά. Έχει δίκιο που ρωτάει η Συστράτη. Θα μπορούσε ο Ιπποκράτης να έχει ξενοδοχείο για ιατρικό τουρισμό. Ναι. Γελάω πολύ μαζί σας πάντως. Είδες. Έχω μεγάλο αυτοκίνητο και σας χωράω όλοι πάντως. Αυτό έπρεπε να σου πω, γιατί το ξέχασα. Όχι όλοι να πάμε. Εκεί άμα έρθουμε τρώμε και πίνουμε τσάμπα. Ναι, έχει δωρεάν μπουφέ για τους ομιλητές και τους συμμετέχοντες. Τότε φύγαμε. Πώς θα είμαστε? Όλοι εμείς γιατρέ που βλέπεις εδώ. Ωραία, φύγαμε λοιπόν. Θα κάνουμε ένα ταξίδι για 5. Ονομάζομαι Θανάσης Διαβιλιώτης. Έχω την τιμή να είμαι ο πρόεδρος της Ελληνικής Οδοντιατρικής Ομοσπονδίας, μόνιμος στόχος για την Ελληνική Οδοντιατρική Ομοσπονδία, διαρκής και βαθιά υποχρέωση. Είναι η προσπάθειά μας να ευαισθητοποιήσουμε τον πληθυσμό σε ό,τι αφορά στην προαγωγή και την πρόληψη της στοματικής υγείας. Η στοματική υγεία και το υγιές στόμα είναι αναπόσπαστο κομμάτι της γενικής υγείας, αλλά και της ευεξίας του ανθρώπου και της ποιότητας ζωής του. Στα πλαίσια λοιπόν όλων αυτών των προσπαθειών, στα πλαίσια του εορτασμού της Παγκόσμιας ημέρας στοματικής υγείας για το 2023, πραγματοποιήσαμε την παραγωγή αυτής της ταινίας και θέλω να ευχαριστήσω ειλικρινά και από τα βάθη της καρδιάς μου όλους όσους την επέλεξαν στην επιτυχία της παραγωγής. Όλους όσους διακρίθηκαν με το πάθος τους, το μεράκι τους και τις ικανότητές τους. Το 2023 λοιπόν εστιάζουμε στη σημασία της φροντίδας του στόματος σε κάθε ηλικία. Περήφανη μια ζωή για το στόμα μας.